Η κατάσταση των ελληνικών νοικοκυριών έχει επιδεινωθεί σημαντικά. Με τη μείωση των μισθών και συντάξεων και με την ανεργία στα ύψη, πάρα πολλά ελληνικά νοικοκυριά δεν μπορούν να ανταποκριθούν ούτε στα απολύτως απαραίτητα για την επιβίωσή τους. Πολύ περισσότερο για να πληρώσουν δάνεια, οφειλές που έχουν στις τράπεζες και λογαριασμούς. Και την εφορία, έμφυα κλπ. Αυτό καταγράφουμε καθημερινά στην Εκπιζώ και προσπαθούμε να βοηθήσουμε τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, συμβουλεύοντας τους καταναλωτές τι νομικά εργαλεία έχουν, πώς μπορούν να τα αξιοποιήσουν και στη συνέχεια μεσολαβούμε προσπαθώντας να βρούμε λύση εξοδικαστικά, καταρχήν μεταξύ του καταναλωτή και της τράπεζας και δευτερευόντας εάν πρέπει να προσφύγουν στο δικαστήριο για να ρυθμιστούν οι οφειλές τους από το ειρηνοδικείο που υπάγονται. Μπορεί να προσφύγει στις τράπεζες εξοδικαστικά με τον κώδικα δεοντολογίας των τραπεζών. Είναι υποχρεωμένες οι τράπεζες να ανταποκριθούν και να του προτείνουν εναλλακτικές λύσεις για τη ρύθμιση των οφειλών. Δυστυχώς, οι λύσεις που προτείνονται διαπιστώνουμε ότι είναι εκτός πραγματικότητας. Δηλαδή, ζητούν οι τράπεζες όλα τους τα χρήματα με υψηλά επιτόκια και με δόσεις στα ύψη, που δεν μπορούν να ανταποκριθούν οι καταναλωτές. Εμείς μεσολαβούμε μεταξύ της τράπεζας και του καταναλωτή, κάνουμε αντιπρόταση προκειμένου να βρεθεί μια λύση η οποία θα είναι ρεαλιστική, θα είναι βιώσιμη, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε ιδιαίτερη ανταπόκριση ακόμα, θα έλεγα. Από εκεί πέρα, αν δεν βρει λύση ο καταναλωτής εξοδικαστικά, τότε εξετάζουμε το ενδεχόμενο να προσφύγει στο νόμο 3869, στο νόμο Κατσέλη, ώστε εκεί μπορεί να διασώσει την κύρια κατοικία του. Με πολλές προϋποθέσεις, έτσι όπως έχει τροποποιηθεί τελευταία, μπορεί ο καταναλωτής να πληρώσει την εμπορική αξία του ακινήτου και να διασώσει την κατοικία του πληρώνοντας κάποια δόση τα επόμενα 20 χρόνια. Για να αποφεύγει τις κακοτοπιές ο καταναλωτής, είναι χρήσιμο να απευθύνεται στην Εκπιζώ, στο τηλεφωνικό κέντρο 210-330-4444 ή να επισκέπτεται την ιστοσελίδα μας www.ekpizo.gr για να έχει αντικειμενική και αξιόπιστη ενημέρωση. Η ενημέρωση είναι το α και το ω, για να ξέρει τι πρέπει να πράξει, πώς πρέπει να κινηθεί.